Ακόμα έχω στο νου μου ένα κομμάτι του εαυτού μου ανεμελιό να γυρνάει σε ουρανός. Πώς εκεί ξέρω. Καταλαβαίνεις. Πάμε παρακάτω. Do you want skill, motherfuckers? Do you want skills? Δεν λέτε ναι ρε μαλάκες, λέτε yeah για να ακούγεται yeah, επειδή είμαστε τώρα με αγγλικά. Do you want skills, motherfucker? Okay, let's do it. But, να πάρω πρώτα μια ανάσα. Παίξε κάτι ρε μαλάκα, δεν μ' αφήνεις όλο. Όχι ρε μαλάκα. Όλο μ' αφήνεις να παίξεις κάτι. Μπορεί να μην μου βγει η άδρωση γιατί είναι πρωί, να ξέρετε. Αλλά θα το παλέψουμε. Είναι αυτό που λέει... Μέχρι τις 8 το βράδυ έχουμε μένον. Α, εγώ ξεκινάω. Είναι αυτό που λέει... Βυθίζομαι, δεν πνίγομαι, δεν ξέρω να υποκρίνομαι. Αυτό που είμαι φαίνομαι, γι' αυτό συχνά και καίγομαι. Δεν έμαθα να στέκομαι, δεν ξέρω πώς να φέρομαι. Απ' το βορρά σας έρχομαι και στην κορφή κανέλα. Μπουμιά, πέλα, γέλα, μαλάκα, γέλα. Μοίραζε ο Θεός μυαλά και κράταγα ομπρέλα. Βγήκα στα νυχτά, μα είδα τέτοια ισαμπέλα. Βρέθηκα στα κυκλώματα που αλλάζουν όλα χρώματα. Φαίνονται πολύ όμορφα, μα κρύβουν περιτώματα. Για μόχρα έχουν στόματα μπροστά, βγάζουν αρέματα. Σε τσιγελίδια του ρόλο παίζουν τα ονόματα. Μα κόψω πως δεν ήξερα, δεν ρωτέρα, δεν αίματα. Πάνω από μακρύτερα τον κύριο που προτείνω. Το ζω ερωτήρτερα, τις άλλες είναι βαθύτερα, δεν ήξερα, δεν στο κύριο τρόπια. Μαζί μου αδέρφια, χέρια, χέρια, χέρια. 1, 2, 3 και... Πάμε λίγο πιο παλιά τώρα. Πάμε πιο παλιά να δω πώς το ξέρουν αυτό το τραγούδι. Εσείς αγέννητοι είσαστε. Κι όμως. Δηλαδή ξέρεις αυτό το τραγούδι αφού επιμένεις που λέει πόσο ακόμα θα γυρνά στα στέκια εκείνα που σε έχουνε πει. Άνεις 10 20 28, 31, 32, δεν το βγάζουμε παιδιά, θα πω ένα ίδιο με τα ίδια κόρτα που λέει ένα καιρό που με στελνέ, η μάνα μου σχολεί, οι δάσκαλοι μου με βάζαν στο πρώτο το γράμμι. Και πάμε στο επόμενο τραγούδι που θα ήθελα να ρωτήσω από εδώ πέρα πώς είστε παντρεμένοι, να σηκώσετε το χέρι σας. Καμία σχέση. Ωραία. Ωραία. Επειδή δεν μαζευόμαστε, να ρωτήσουμε και πόσοι έχετε και πάρα πολύ καιρό σχέση και οι παντρεμένοι μαζί, σηκώστε το χέρι σας. Ωραία. Πάλι δεν μαζευόμαστε. Πόσοι είστε ελεύθεροι, σηκώστε το χέρι σας. Ελεύθεροι, το επόμενο τραγούδι δεν σας αφορά. Είναι για τους παντρεμένους, να ξέρετε. Και κυρίως για τους ταλέπορους τους άντρες. Πόσο δύσκολα περνάμε όλοι μας να βρούμε τη γυναίκα της ζωής μας, να κάνουμε οικογένεια, να έχει οικογένεια γερά θεμέλια. Και πόσο εύθραυστοι είμαστε αν περάσει από μπροστά μας ένας δυναμίτης.
Όλοι οι παντρεμένοι μου κουνάνε το κεφάλι και με κοιτάνε με πόνο ψυχής, με καταλαβαίνουν. Αδέρφια, καταλαβαίνόμαστε, δεν είστε μόνοι. Είμαστε πολλοί. Απλά δεν το λέμε. Δεν το λέμε. Το λέμε ειλικρινά. True story, το επόμενο τραγούδι είναι αυτό που λέει... Τι λέει. Το φυτίλι σου αναμένο σε ένα κόσμο βαλτωμένο. Το τοπίο ήταν σύνηθες, το κάνες παραμυθένιο. Τα λαμπιόνια να βοσβήναν και εσύ όταν η γη κατά πάνω μου έρχοσουν δυναμίτη μου εσύ. True story. Ήταν πρωί και ψάχνα και να πάρω. Ήρθες και μου πες να σου στρίψω ένα τσιγάρο. Στα δύο κοπήκα έφυγε η μαγιά μου. Ψυχοψιθύρισα από πόπρεπα να γιάνω. Είπα να τρέξω να σου πιάσω την κουβέντα. Μα σκεφτήκα πως έχω και μια γυναίκα. Γιατί αν ενέβηδες μικρέ μου δυναμίτη, θα με διώχνε πάλι γύρω από το σπίτι μαζί. Δυναμίτη, κάνε με και πάλι αλήθεια. Βγάλε με από τα ίδια, κάνα όλα μοκαρίδια. Να με παίρνεις για λίγο, εκεί που πας κι εσύ. Να έπινα ρετσίνα, αντί καλό κρασί. Σε ένα παγκάκι ίσως είσαι μια κρογιαλιά. Να ράζαμε στην άμμο με τα άστρα συντροφιά.